Ακούμε τον κύριο Στουρνάρα που λέει ότι επόμενα χρόνια, αν πιστεύετε ότι θα ζήσετε με τη σύνταξη, δεν υπάρχει καμία πιθανότητα. Βλέπουμε το δημογραφικό ότι έχει τεράστιο πρόβλημα. Αναφέρεται δικαιολογημένα τους ανθρώπους που έχουν έρθει από το εξωτερικό στην Ελλάδα, αλλά δεν μας λέτε τι θα κάνετε με αυτούς που ζουν εδώ, που υποφέρουν, που θέλουν να φύγουν έξω. Εμείς αυτό που ζούμε, τουλάχιστον στα νησιά και στην περιφέρεια, και όταν αναφέρουμε στα νησιά δεν μιλάμε μόνο για τα δικά μας, γιατί και τα Επτάνησα τέτοια προβλήματα έχουν και οι Κυκλάδες. Είναι πάρα πολύ ακριβή η ζωή στα νησιά και λόγω της εποχικότητας υπάρχουν σοβαρά θέματα, όπως και θα αναφέρω κάτι, ότι φορολογείται, παραδείγματος χάρη, η ανεργία. Η ανεργία παίρνουν 1.500 ευρώ και τα 500 ευρώ τα παίρνει πίσω το κράτος, όταν οι άνθρωποι αυτοί προσπαθούν και δουλεύουν 7 στα 7, ώστε να καταφέρουν να βγάλουν το χειμώνα. Την ακρίβεια δεν την έχει καταπολεμήσει η Νέα Δημοκρατία. Έχει ευνοήσει τα ολιγοπόλια, από αυτά που βλέπουμε από τις εκθέσεις του κ. Στουρνάρα. Έχει ευνοήσει τα καρτέλ. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αποζητά και τρίτη θητεία. Και αν με ρωτάτε, σαν νέος άνθρωπος, θεωρώ ότι 2 θητείες για τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, για τον πρωθυπουργό, είναι αρκετές. Για τους προέδρους των επιμελητηρίων, για τους δημάρχους, τις περιφερειάρχες. Είναι πολύ καλό και ίσως πρέπει να μπει και στο δημόσιο διάλογο ότι 2 θητείες φτάνουν. Και όπως λέμε και εμείς εκεί πέρα κάτω στα νησιά, καλά σας ήταν πιο. Φτάνει.